Άλλωστε, αυτοδιοίκηση είναι εδώ. Ναι. Μιλάμε για το σπίτι μας. Το σπίτι μου. Έπα, άστο το χειρε παιδί μου. Μιλάμε για τη γειτονιά. Το λάβατε ως και μπορούμε να μιλήσουμε θετικά. Των πολιτών αυτή την εποχή τη λάβατε και ως μήνυμα δυσαρέσκειας. Όχι, σε καμία περίπτωση. Κατάντια, με συγχωρείτε. Έχει συγκεντρώσει ένα ποσοστό αντίστοιχο με αυτό του 2019. Mm-hmm. Εγώ αυτό το εκλαμβάνω ως μια πολύ μεγάλη αναγνώριση mm-hmm. του έργου μας, αλλά και μια μαζική, αν θέλετε, επιβεβαίωση του προγράμματός μας για τα επόμενα 5 χρόνια, το οποίο αντιλαμβάνεστε ότι σημαίνει και μια πολύ πολύ μεγάλη ευθύνη. Δεν βλέπεις τι πάθαμε. Γεμίσαμε ξένους. Mm-hmm. Υπήρχε και ένα θετικό βέβαια την Κυριακή. Πού είναι? Η μεγάλη μείωση της Χρυσής Αυγής. Το έχασα λίγο. Θυμάστε όταν κάναμε την κουβέντα, εδώ την κάναμε. Ναι, σας έλεγα ότι υπήρχε μια πολύ μεγάλη λόγος για το ποσοστό τους. Να μιλάμε τόσο πολύ για τον Κασιδιάρη και να του κάνουμε και διαφήμιση. Αχ, Αθήνα, πάω χαμό, δεν τρέπεσε λίγο, ρε. Mm-hmm. Γιατί η Αθήνα του 2023 δεν είναι η Αθήνα του 2019, πόσο μάλλον η Αθήνα του 2014. Έχουν γίνει πολλά στις γειτονιές. Και κάθε πράγμα που γίνει στις γειτονιές ισοδυναμεί και με μια επένδυση στη δημοκρατία. Τι είπε ο άνθρωπος, μπράβο του. Πώς βλέπει την Αθήνα στα επόμενα 5 χρόνια, ποιος είναι ο στόχος? Ευρωπαϊκή, κύριε Κούτρα. Παναγία μας, κοντά. Ευρωπαϊκή. Αντιπελούμε, αντιπελούμε, αντιπελούμε.